Τώρα όμως θα σας δείξουμε τα ωραιότερα κοσμήματα, χειροποίητα και πρωτότυπα που έχετε δει ποτέ και που μπορείτε με ένα απλό μπλουζάκι να τα φορέσετε και να είστε πολύ εντυπωσιακοί χωρίς να φορτώσετε τα ρούχα σας. Χριστιάνα μου, δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω γιατί είναι όλα τόσο όμορφα και τόσο πρωτότυπα. Εγώ θα ξεκινήσω από εδώ όμως. Ναι. Μου έκαναν εντύπωση αυτά τα σκουλαρίκια. Για να τα δείξουμε, μπορούμε λίγο. Είναι από καπάκια πορτοκαλάδας, αναψυκτικών γενικότερα. Για δείτε τα. Πώς έχει μπει αυτή η ζωγραφιά εδώ? Είναι απλό χαρτί το οποίο έχω κόψει και έχει επεξεργαστεί με ακριλικό υλικό. Έχει πλαστικοποιηθεί αυτό, κάπως σαν πλαστικό μου κάνει, εγώ το πιάνω. Είναι ένα ακριλικό υλικό που μπαίνει πάνω. Πολύ πρωτότυπα σκουλαρίκια. Πάρα πολύ όμορφα. Και βέβαια, το μάτι μου πήγε σε αυτό το βραχιόλι, το πολύ καλοκαιρινό, με πραγματάκια επάνω, ζωάκια, κουκλάκια. Για πες μας λοιπόν, πώς φτιάχνονται αυτά όλα? Αυτή η ιδέα ξεκίνησε με το να χρησιμοποιώ διάφορα αρετάλια από, για παράδειγμα, κομμένα τζιν που κοντένω, και πέρασε σε πιο pop ιδέα τελικά. Δηλαδή υπάρχει μανσέτα που είναι πιο βραδινή, μπορεί να φορεθεί πάνω από πουκάμισα. Πολύ εντυπωσιακή. Μπορούμε να τη βάλουμε με ένα απλό μπλουζάκι, όπως είπα και νωρίτερα. Και για πιο καθημερινό, πιο χαρούμενο. Εμείς μπορούμε να τα φτιάξουμε αυτά στο σπίτι, Χριστιάνα? Θέλει λίγο χρόνο, αλλά πιστεύω ότι όλες οι γυναίκες πλέον ξέρουμε να χρησιμοποιούμε βελόνα και κλωστή. Λίγα υλικά χρειάζεται μόνο. Και έχω φέρει εδώ πέρα ένα παράδειγμα, για παράδειγμα, άμα μας τύχει κάποιο ατύχημα σε κάποιο τζιν. Πόσες φορές δεν έχει τύχει να σκιστεί, να πέσει πάνω χλωρίνη, να ξεβάψει κάτι άλλο πάνω του? Μπορούμε να το αξιοποιήσουμε, γιατί όλοι αγαπάμε το παλιό τζιν. Αν έχει σκιστεί, για παράδειγμα, έχω ξεκινήσει εδώ πέρα, λοιπόν. Έχω κάνει την προεργασία. Ξεκινάει το πρώτο ράψιμο και μπορούμε να συγκεντρώσουμε μικρά υφασματάκια από διάφορα ρούχα που έχουμε στενέψει κτλ. Για να ξεκινήσουμε να δείξουμε πώς φτιάχνεται. Ή για παράδειγμα, αν υπάρχει κάποιο κολλιέ, κάποιο βραχιόλι που έχει σπάσει, καλό είναι να μην μετιούνται τα υλικά και να αξιοποιούνται. Και αν είναι σε κάποιο σημείο που εμείς δεν θα φανταζόμασταν ότι το τζιν θα μπορούσε να έχει ένα σχέδιο. Να δείξουμε λίγο αυτό το κομματάκι εδώ. Ναι. Αυτό είναι από ένα χαλασμένο τζιν. Ναι. Για παράδειγμα, πήρα εγώ ένα κομμάτι. Το στρίφωμά του είναι εδώ, το βλέπουμε κιόλας. Έδειξα από κάτι, παράδειγμα, μπορεί να έχει σκιστεί, να έχει ένα λεκέ, οτιδήποτε. Μπορούμε να απλικάρουμε πάνω μικρά κομμάτια υφασμάτων και να δημιουργηθεί αυτό το αποτέλεσμα. Και δεν χρειάζονται πολλά, δηλαδή εξαρτάται βέβαια και από το μέγεθος του λεκέ, για παράδειγμα, αλλά μπορεί να γίνουν πολλά μικρά. Απλά θέλει να το στολίσουμε με πραγματάκια που βρίσκουν και παλιά κουμπιά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, χάρτες. Ναι, για παράδειγμα και αυτό εδώ είναι κουμπί. Μπορούν να δουν ένα τελειοποιημένο αποτέλεσμα. Για παράδειγμα, αυτό είναι ένα ρούχο από τη νέα σειρά για άνοιξη καλοκαίρι που έχω συνεργαστεί με την Ελίνα Λεμπέση. Μπορείτε να τη βρείτε στο κολονάκι στην οδό Ηρακλήτου. Και από πίσω φαίνεται ότι είναι όλο χειροποίητο, βέβαια. Για παράδειγμα, κάτι είναι το τελείωμα αυτό φούστας, το επάνω μέρος. Φόρεμα. Α, είναι φόρεμα, στράπλες. Ναι. Για να το δούμε, να το. Λοιπόν, και το πάνω του μέρος είναι όλο και ντυμένο με τέτοια μικρά αξεσουάρ και αυτό είναι πολύ ωραίο και πολύ καλοκαιρινό. Ναι. Πάρα πολύ εντυπωσιακά. Χριστιάνα είναι μου. ωραίο να χρησιμοποιούμε το οποιοδήποτε υλικό βρίσκεται. Αυτή η ζώνη είναι επίσης καταπληκτική. Λοιπόν, είναι λίγο πολύπλοκη, αλλά νομίζω ότι αν τη βάζαμε πάνω σε ένα σκέτο ρούχο, σε ένα τζιν, θα ήταν καταπληκτική. Και ένα μονόχρωμο μπλουζάκι. Και πάλι με διάφορα στολίδια επάνω. Επειδή ακριβώς είναι λίγο έντονα σαν αξεσουάρ, λόγω των πολλών υλικών, των χρωμάτων κτλ., θέλουν ίσως πολύ πιο ήπια και ήσυχα ρούχα. Ναι, για να φορεθούν. φαίνονται. Εδώ αυτό μου θυμίζει λίγο Βραζιλία. Είμαι και στο κλίμα τώρα των ημερών. Με πολλά χρώματα. Σε τι τιμές κυμαίνονται αυτά, Χριστιάνα μου? Οι τιμές λιανικής, για παράδειγμα, στα σκουλαρίκια κυμαίνονται 25 με 35 ευρώ. Οι μανσέτες κυμαίνονται γύρω στα 70 ευρώ. Λοιπόν, πολύ ωραία τα χρώματα αυτά. Πραγματικά θυμίζει Βραζιλία. Τα περισσότερα είναι πολύ χρώμα. Αγαπάω αρκετά το χρώμα και το χρησιμοποιώ χειμώνα καλοκαίρι. Δηλαδή. Και αυτό είναι πολύ εντυπωσιακό το βραχιόλι. Αυτό έχει πάνω πολλά συλλεκτικά στοιχεία vintage. Να πω ότι όλα τα υλικά που χρησιμοποιώ είναι άριστης ποιότητας. Είναι τσέχικο γυαλί και ημιπολίτιμες πέτρες. Αν χρησιμοποιήσω κάποιο πλαστικό είναι κυρίως γιατί το σχήμα ή το χρώμα είναι αρκετά ιδιαίτερο. Πολύ όμορφα, πραγματικά πολύ όμορφα, Χριστιάνα μου. Για να δω, Χριστιάνα, να σε βλέπουμε και σένα, γιατί εκεί δεν μπορούμε να σε δούμε. Αυτό επίσης είναι ένα εκπληκτικό κομμάτι. Μανσέτα, όπως μου εξήγησε η Χριστιάνα. Αυτά μπορούν να φορεθούν πολύ ωραία πάνω από κάποιο πουκάμισο και το μεταμορφώνουν στην κυριολεξία. Λοιπόν. Δηλαδή πάνω από μια μπλούζα.
Πολύ όμορφο. Πολύ όμορφο. Λοιπόν, Χριστιανά μου, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Φοβερές ιδέες. Μήπως μπορούμε εμείς τώρα.